I think it's very important for people to grasp what an amber list country is. It is not somewhere where you should be going on holiday. Well, let me be very clear about that. Φρένο βάζει ο Πρωθυπουργός Μπόρις Τζόνσον στις διακοπές σε χώρες που περιλαμβάνονται στην πορτοκαλί ταξιδιωτική λίστα της Βρετανικής κυβέρνησης, όπως η Κύπρος, η Ελλάδα και οι περισσότεροι δημοφιλείς ευρωπαϊκοί προορισμοί. Όλα αυτά την ώρα που έχει σημάνει συναγερμό στις κόκκινες περιοχές της Αγγλίας, όπου το στέλεχος της ινδικής μετάλλαξης είναι πλέον κυρίαρχο. Ουρές σχηματίζονται έξω από τα εμβολιαστικά κέντρα. Εάν το νέο στέλεχος εξαπλωθεί περαιτέρω το καλοκαίρι ελευθερίας των Βρετανών, απειλείται. Ο Υπουργός Υγείας εκπέμπει σήμα κινδύνου για τον διπλασιασμό των κρουσμάτων ινδικής μετάλλαξης την τελευταία εβδομάδα. There's now 2,323 confirmed cases of B1617.2 in the UK. 483 of these cases have been seen in Bolton and Blackburn with Darwin, where it's now the dominant strain. Μετά τα νέα δεδομένα, ο Πρωθυπουργός εμφανίζεται επιφυλακτικός για το αν θα προχωρήσουν κανονικά ή όχι τα σχέδια για οριστικό τέλος των περιοριστικών μέτρων τον επόμενο μήνα. We're looking very carefully at the data. We're looking at what's happening, the epidemiology. We're trying to work out to what extent the new variant, the Indian variant, may be more transmissible. Ο Υπουργός Περιβάλλοντος αφήνει ανοιχτό το ενδεχόμενο επιβολής τοπικών lockdown. That would be an option, and we cannot rule anything out, obviously, at this stage. But our preferred outcome is that we really double down and get the vaccination rates up. Οι επιστήμονες της Επιτροπής Εκτάκτων Περιστατικών που συμβουλεύει την κυβέρνηση προβλέπουν περαιτέρω αύξηση των κρουσμάτων της ινδικής μετάλλαξης, αφού άρχισαν ξανά τα διεθνή ταξίδια. We also need to stop the importation of it, and that means better border controls, a proper quarantine system. Η ραγδαία εξάπλωση της ινδικής μετάλλαξης μετριάζει την αισιοδοξία. Μολονότι η χώρα εξακολουθεί να καταγράφει πτωτική πορεία με 1.900 κρούσματα και 5 θανάτους από κορονοϊό το τελευταίο 24ωρο.